Όπως κοιμόμουν είδα στον ύπνο μου ρεμάν ότι με προκάλεσε γιαρά από φάιροσαν και ξύπνησα ιδρωμένος με τα μάτια μου θολά, σαν τον δόκτωρ Οκταπούς που έπαιζε στο σοκολά. Τι να πω για να κοντράρω τις ρήμας στους ατσίδες και να μπω κι εγώ στο φόρουμ με τους πιο καλούς εμσίδες, σαν καθηγητής μυστήριος οργανώνω το μπλεκ και εκθέτω κάθε ρήμα, πεανία στο ΜΕΚ. Είμαι ράπερ, κομίντιαν, στιχουργός και MC και ραπάρω στη σκηνή, όχι πίσω από το PC. Είμαι woman lover και όχι woman beater και ο DMC με ακολουθεί στο Twitter. Βάρεθηκα να λέω όπως είμαι παλιός, από εδώ και πέρα θα είμαι ο νονός. Για να βαφτίζω ράπερ μόνο όποιον θέλει, γιατί όπως θυμάστε ο Μιτσάρας είναι μέλι. Όπως καταλαβαίνετε, για κάτι τέτοιες προκλήσεις δεν σηκώνομαι καν από το κρεβάτι μου. Γι' αυτό με τη σειρά μου προκαλώ κι εγώ το μικρό Σολμάιστερ, το φίλο μου το Μηθριδάτη και για πρώτη φορά θέλω να ακούσω να ραπάρει ο Πρίτανης.